Αρσένη και σε καλωσορίζω στο κανάλι μου. Αν σου αρέσουν και σένα τα αρώματα, μπορείς να μπεις στην παρέα κάνοντας εγγραφή. Μην ξεχάσεις να ενεργοποιήσεις τις ειδοποιήσεις πατώντας το καμπανάκι. Σε προηγούμενο βίντεο ασχοληθήκαμε με το Άρι της Αριάνα Γκράντε. Σε περίπτωση που δεν έχεις δει το βίντεο, θα βρίσκεται link εδώ πάνω, καθώς και στο κουτί της περιγραφής. Σήμερα λοιπόν σου έχω το Cloud. Θεωρείται dupe του Baccarat Rouge 540 από Maison Francis Kurkdjian. Είναι λίγο παράξενο αυτό το επίθετο. MFK τέλος πάντων, όπως συνηθίζουν το λένε για ευκολία. Το Baccarat Rouge είναι ένα niche άρωμα και για να αποκτήσεις τη συσκευασία των 70 ml πρέπει να δώσεις 200 ευρώ. Δεν το έχω μυρίσει ποτέ. Επομένως δεν μπορώ να σου πω αν μοιάζουν όντως τόσο όσο λένε. Όμως το Cloud είναι πραγματικά πολύ καλό. Dupe επίσης θεωρούν και το Her από Burberry. Συγκρίνοντας το Cloud με το Her, μπορώ να πω πως έχουν αρκετές ομοιότητες, με το τελευταίο να είναι λίγο πιο γλυκό και φρουτώδες. Ας δούμε λοιπόν το Cloud των 100 ml. Μεγάλο κουτί, ολογραφικό, iridizum. Λευκό πλαστικό σύννεφο για βάση, με το πλαστικό αυτό να μυρίζει αρκετά έντονα. Ασφαλισμένο το μπουκαλάκι, το οποίο είναι γυάλινο σε γαλάζιο χρώμα. Το καπάκι σχηματίζει σύννεφο στην ίδια γαλάζια απόχρωση, όμως το υλικό του είναι πλαστικό. Στο λευκό σύννεφο βάση έχουμε γραμμένο με ασημένια γράμματα, κεφαλαία, το όνομα της Αριάνα Γκράντε. Το ίδιο παρατηρούμε και στην πρόσωψη του γυάλινου μπουκαλιού, το οποίο παρεμπιπτόντως θυμίζει, κατασκευαστικά τουλάχιστον, τα μπουκαλάκια της σειράς Chance από Chanel. Ας περάσουμε στη μυρωδιά του Cloud. Πρόκειται για ένα γκουρμέ γλυκό γαλακτώδες άρωμα που κυκλοφόρησε το 2018. Στις νότες κορυφής έχουμε περγαμόντο, αχλάδι και λεβάντα. Στις μεσαίες καρύδα, σαντιγί, πραλίνα, ορχιδέα βανίλια, ενώ στη βάση νότες ξύλων και μόσχο. Ικανοποιητική διάρκεια περίπου 5 ωρών και μέτρια διακύμανση. Φοριέται συχνά και από άνδρες και πιθανότατα γι' αυτό ευθύνεται σε μεγάλο βαθμό η λεβάντα. Αυτά είχα να σου πω για το πολύ συζητημένο Cloud. Εσύ, ποιο άρωμα της Αριάνα Γκράντε προτιμάς? Αν σου άρεσε το βιντεάκι, χάρισε του ένα like και μπες στην παρέα κάνοντας εγγραφή. Μην ξεχάσεις να πατήσεις το καμπανάκι για να σου έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω νέο βίντεο. Γεια σου!